Από 4. Τι κάνουμε, μετράμε να δούμε. Θα έχουμε απαρτία. Ένα τζίπι. Πάμε να μαζέψουμε την απαρτία, γιατί η αξιωματική αντιπολίτευση άμπασα απούσα. Λόγοι γνωστοί. Τα γραφεία μου είναι έτοιμα για την πάρτι της και η παρέτρη που είναι απλήρωτη. Πάρετε πήρες κανένα 700. Πήραμε ένα μήνα το 11. Το πήρες στην τσέπη. Ένα μήνα το 11 είπαμε. Το πήρες στην τσέπη. Πού είσαι ο παντελόγι. Το πήρες, πόσα είναι? 300. Σώθηκες, έγινες πλούσιος. Λοιπόν, ο πρόεδρος του Αρτικίου... Θα πάρουμε τα άλλα, ρε πάλι. Ναι. Θα πάρουμε. Θα ξαναπάρουμε. Μέχρι τους 20. Ναι. Πάντως οι δημοσιογράφοι είναι όλοι και οι 4 εδώ. Εσύ αγαπάς το κοπανάκι. Αγαπημένη μου περιοχή και με τον πρόεδρο του Λόλα. Με τον Λόλα, το συγχωρεμένο. Ο Αϊκός επικοινωνάταν, γιατί έμενα πάνω το κυμοδέρι για τον δίσκο μου. Όχι σάξοφωνο, αλλά τράπεζο. Και απορώ. Γιατί η πολιτεία κοιμάται. Που σε ρε Ηλία. Ρε ήρθε και ο Μπαζιτάνης, την κάναμε την απαρτία. Πέσανε στήρματα, θα έρθουν όλοι. Αν και δεν έχουμε τίποτα σοβαρά θέματα, δεν ξέρω ποιος ημερησίας αν έχει κανένα, όλο παραλαβές. Παραλαβές παλιών έργων, και τι να κάνει η αντιπολίτευση που δεν είναι στις επιτροπές αυτές μέσα και δεν φταίει κανείς γι' αυτό. Από εδώ φταίει ο νομοθέτης που δεν έχει και ένα της αντιπολίτευσης μέσα να ελέγχει. Λοιπόν, εν αναμονή. Σε 2 λεπτά, 3 θα είναι εδώ πέρα, να ενημερώσει ο κύριος Δήμαρχος για να την αντιπολίτευση να έρθει. Ο Σαράντος. Η αξιωματική τελικά δεν ήρθε. Να δούμε τους παρόντες. Ποιο όνομα? Το στήρατε, δεν το είδα. Δεν είναι θέμα του σωστού. Είναι θέμα δικό. Παρέμβει κάποιοι είναι. Πήρανε και ένα μισθό. Πλουτίσανε. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. ...15 για δήμαρχος. Αλλά έρχονται κανένα 2. Θα καλωσορίσω στην 18η Τακτική Συνεδρία του Δημοτικού μας Συμβουλίου. Έχω και την πρωτοβουλία. Θα πάρουμε παρουσίες για να δούμε αν τελικά έχουμε απαρτία ή όχι. Αλλά και άλλοι δεν έχουμε απαρτία, γιατί έχουν τηλεφωνήσει 2 συνάδελφοι οι οποίοι είχαν κάποιες υποχρεώσεις και δεν μπόρεσαν έγκαιρα να παρευρεθούν. Και να ενημερώσει ο κ. Δήμαρχος στο σώμα για οτιδήποτε έχει. Θα έχουμε πιστεύω την απαρτία, οπότε να συνεχίσουμε στα θέματα της σημερινής μας συνεδρίασης. Κύριε Γραμματέας, παρακαλώ. Τσιγκάνος Παναγιώτης. Παπαγιώτης Γεώργιος. Κανελόπουλος Ζαχαρίας. Πανουσιοπούλου Μαρία. Ανδρινόπουλος Ευστάθιος. Αδρακτάς Ιωάννης. Καλκαβούρας Ιωάννης. Κατσούλας Ιωάννης. Κυριακουλόπουλος Καλύπνικος. Δελιγιάννης Θεόδωρος. Παντελάκη Παρασκευή. Κύριε Παντελάκη, έχει πάρει τηλέφωνο, είναι σε 1-2 λεπτά θα είναι εδώ πέρα, αλλά δεν παρεμβήσει ακόμα στην αίθουσα. Ρούσης Ιωάννης. Πούλος Αναστάσιος. Σουρέτης Παναγιώτης. Παγάνης Καράλαμος. Φικτήσης Ιωάννης. Ο κύριος Φικτής έχει πάρει και αυτός τηλέφωνο, σε πολύ λίγο θα είναι εδώ. Χρονόπουλος Πυρίδων. Μερκούρης Ιωάννης. Μπαζδάνης Δημήτριος.
Βασιλόπουλος Ιωάννης. Σωτηρόπουλος Δημήτριος, απόν. Τσίκλανος Σωτήριος, απόν. Κατσαργύρης Ιωάννης, απόν. Πετρόπουλος Αθανάσιος, απόν. Μπακούρος Σωτήριος, απόν. Σταματελόπουλος Παναγιώτης, απόν. Αθανασόπουλος Βασίλειος, απόν. Αντωνόπουλος Σταύρος, απόν. Δρυμής Ιωάννης, απόν. Καλογερόπουλος Σωτήριος, απόν. Αγγελόπουλος Κωνσταντίνος, απόν. Γαλάνης Γεώργιος, απόν. Σαράντος. Μάλιστα, το μετρήστε, πριν με μετρήστε, πείτε και τους προέδρους που παραβρίσκονται εδώ πέρα, για να ολοκληρώσουμε. Φικτήσεις Αθανάσιος, τοπική κοινότητα Απανάδα. Μπάλτας Ηλίας, τοπική κοινότητα Γαλιανής. Τασιόπουλος Σωτήριος, τοπική κοινότητα Αρχείου. Λιώνης Ιωάννης, τοπική κοινότητα Εξοχικού. Ούρλαρη Γεώργιος, τοπική κοινότητα Γραφών. Κόρτας Αθανάσιος, τοπική κοινότητα Προδρόμου. Παναγιωτόπουλος Αθανάσιος, τοπική κοινότητα Μουριατάδα. Σπάλας Αλέξανδρος, τοπική κοινότητα Ραπτόπουλου. Τζανετόπουλος Αναστάσιος, τοπική κοινότητα Αγριλιάς. Υπάρχει κάποιος άλλος πρόεδρος που δεν άκουσε το όνομά του? Ανακόπουλος Αυλώνα. Ηλίας. Και εγώ Μαρία. Κανάρης, Καρούμπανης, Δημοτικής Ενότητας Στασιού. Υπερηχό. Γιανακόπουλος Ηλίας, τοπική κοινότητα Στολιώνα. Αναγόπουλος. Μάλιστα. Αυτή. Το Σουκουριανό με τον Θανάση τον Παναγιτόπουλο του Πογιατάδα τον ανέφερε. Ναι. Σουκουριανό. Καρούμπαλης Κανάρης, τοπική κοινότητα Στασιού. Ηλιά. Συνηθίζει να μην στα ορτίκια. Ναι, εντάξει, γράψετε. Ό,τι μπόρεσε και μέτρησα, είμαστε 16 παρόντες, για την αναλογία χρειαζόμαστε 17. Μέχρι λοιπόν, μέχρι απαρτία, θα πρέπει να πω και εγώ δύο καπέλες χωρίς. Παρακαλώ κύριε Διακόπουλο, θα κάνουμε απαρτία. Ναι. Και ο κύριος Φιντής. Ωραία, ήρθε η κυρία Παντελάκη, ο κύριος Πιτήσης. Κάναμε την πρώτη διαπαρτία. Συνεχίζουμε. Κύριε Ρούς, ελάτε. Κλείστε λοιπόν, στάστε ποιος άλλος είναι έξω. Ελάτε. Προσήλθε και ο κύριος Πιτήσης. Λοιπόν, άρα έχουμε απαρτία. Βεβαίως απουσιάζει η μείζων αντιπολίτευση. Είπα και στην πρωτολογία μου εδώ πέρα. Ίσως υλοποιούν αυτό που θα πει στο προηγούμενο Δημοτικό Συμβούλιο. Δεν ξέρω αν ο κ. Δήμαρχος έχει κατά νου να πει κάτι γι' αυτό. Κύριε Δήμαρχε, πριν ενημερώσετε το σώμα, θέλω να βάλω κάποια θέματα εκτός της ενδιάμεσης που μας έχετε δώσει. Φαντάζομαι να τα πούμε. Όχι, να τα συζητήσουμε. Απλά να τα βάλουμε να τα γνωστοποιήσω στο σώμα και στη συνέχεια ενημερώνετε και προχωράτε κανονικά. Ναι, βέβαια. Λοιπόν, το πρώτο θέμα είναι η οριστική παραλαβή της μελέτης σκοπιμότητας του έργου Ανασύνταξη μελέτης βελτίωσης οδού Γαργαλιάνη-Βάλτα. Κύριε Δήμαρχε, έχετε το λόγο να μας εξηγήσετε το επίγον του θέματος αυτού που το φέρατε μόλις σήμερα. Κύριε Πρόεδρε, πράγματι μόλις σήμερα φέραμε το θέμα και ο λόγος είναι ο εξής, ότι επίκειται στην εταιρεία του Περιφερειακού Τεχνικού Συμβουλίου, το οποίο πρέπει να εγκρίνει την αναθεωρημένη μελέτη για τον δρόμο Βάλτα Γαργαλιάνη, όπου το θυμίζω είναι έργο το οποίο ο Δήμος επιδιώκει να το εντάξει στο ΕΣΠΑ. Εικάζουμε ότι η επόμενη συνεδρία του Δημοτικού μας Συμβουλίου, προκειμένου να έρθει με τακτική διαδικασία το θέμα, δεν θα συμπέσει με την επόμενη συνεδρία του Περιφερειακού Συμβουλίου, του οποίου επίκειται η ανασύσταση από πλευράς μελών, και προκειμένου να μην έχουμε καθυστερήσεις, ζητάμε από το Σώμα να εγκρίνει την κατεξέλιξη του θέματος, προκειμένου να πάρουμε την επόμενη συνεδρία. Μάλιστα. Υπάρχει αντίρρηση, συμφωνούμε. Συμφωνούμε, ομόφωνα. Το δεύτερο θέμα σχετίζεται με το ίδιο. Είναι η υποβολή πρόταση ένταξη στο ΠΕΠ Πελοποννήσου ΕΣΠΑ του έργου βελτίωση οδού Γαργαλιάνη-Βάλτα και έγκριση τεχνικής μελέτης και επεχών δημοπράτης. Όπως το είπατε, έγινε το η άλλη πλευρά. Μάλιστα. Το ίδιο συνδέεται. Ομόφωνα. Ομόφωνα.
Το τρίτο θέμα είναι τροποποίηση συμπλήρωση της αριθμός 431-2011 απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου σχετικά με την αναπροσαρμογή των δημοτικών τελών, τέλη καθαριότητας φωτισμού και δημοτικού χώρου στο Δήμο Λειτουργίας και έκθεση της αριθμός 149-2012 απόφαση της Οικονομικής Επιτροπής. Κύριε Αντιδήμαρχε. Ναι, επήγεται να συζητηθεί σήμερα το θέμα γιατί ο Οκτώβριος είναι ο τελευταίος μήνας τροποποιήσεων στα νομικά μέλη. Μάλιστα. Υπάρχει μια τροποποίηση, όχι ουσιαστική, είναι περισσότερο καλώς ένα λάθος. Να ενημερώσω και το σώμα ότι δεν πήγε, παρότι ήξεραμε ότι θα έχει η Οικονομική Επιτροπή, είχε ήδη βγει η πρόσκληση, ήταν μετά η Οικονομική Επιτροπή, γι' αυτό και δεν πήγε. Θα έρθει. Εντάξει, κύριε Υπουργομή. Εγώ διαφωνώ σε αυτό να πει σήμερα γιατί έπρεπε να υπάρχει μια προετοιμασία. Θα το δείτε, τέλος πάντων. Κατά πλειοψηφία. Κατά πλειοψηφία. Και το τέταρτο θέμα, τροποποίηση της αριθμός 138-2011 απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου σχετικά με την αναπροσαρμογή των αντικειμενικών αξιών στις τοπικές κοινότητες της Δημοτικής Ενότητας Αυλώνος. Έγκριση της αριθμός 150-2012 απόφαση της Οικονομικής Επιτροπής. Κύριε Αντιδήμαρχε. Παρόμοιο θέμα, κύριε Πρόεδρε. Παρόμοιο θέμα. Να τοποποιηθεί μια διαφοροποίηση που έχει γίνει και από τη κομματά. Είναι μια λάθος από την Υπουργική Οικονομικών. Διαφωνεί ο κ. Κουκούδης, κατά πλειοψηφία λοιπόν. Εντάξει. Το 5. Συγκρότηση Επιτροπής Παραλαβής Φυσικού Εδάφους για το έργο ολοκλήρωση δικτύου ομβρίων και παρουσίας. Κύριε Αντιδήμαρχε. Υπήρχε διακατάσταση του προγράμματος των ομβρίων και παρουσίας, το οποίο πήγε πολύ σύντομα. Υπάρχει ένα διαχωρισμό της Επιτροπής Παραλαβής Αφωνών Εργασιών. Είναι ότι είναι κάτι το έδαφος. Αποτελούμε τον κύριο Κλώνη. Καλώς, να το συνδέσουμε. Μάλιστα. Συμφωνείτε κύριε Κουκούμη. Συμφωνείτε κύριε Κουκούμη, ομόφωνα. Το 6. Έγκριση δαπάνης τοποθέτησης νέας παροχής στην ΔΕΗ τη σύνδεση με το δίκτυο διανομής χαμηλής τάσης του νέου του Γενικού Λυκείου Γιατρών, τροποποίηση του προπολογισμού Δήμου Λειτουργίας του νομικού έτους 2012. Κύριε Ρούση. Έχει παραδοθεί έτοιμο το καινούργιο Γενικό Λύκειο Γιατρών. Το μόνο που απαιτείται πλέον για να μεταφραστεί το σχολείο είναι η ηλεκτροδότηση. Νομίζω ότι είναι απαραίτητο γιατί έρχεται και χειμώνας. Και αυτό το θέμα καταλαβαίνετε όλοι ότι είναι θέμα που έχει πηγούς σημασίας, ακριβώς γιατί πρέπει να μπει ηλεκτρικό ρεύμα για να μπορέσουμε να ηλεκτροδοτήσουμε το σχολείο. Εντάξει, ομόφωνα και το τελευταίο θέμα. Εξέταση αίτησης ένστασης του κ. Νικολόπουλου του Δημοτικού κατά λογαριασμών ίδρυυσης της Δημοτικής Ενότητας Αυλώνος. Κύριε Αντιδήμαρχε. Το βάλουμε. Εντάξει. Είναι θέμα το οποίο είναι πήγον λόγω του Εδώ στον τρέτος γιατί δεν μπορεί να βρει. Το είναι του κ. Νικολόπουλου. Το οποίο είναι το χαρακτήριο. Το επίπεδο χαρακτήριο ότι ο κ. δεν μπορεί να βγάλει πρωτογενή ημερότητα και είναι. Και θα είναι σπέδιο τα δική του και νομίζω ότι πρέπει να συζητήσουμε. Πρέπει να συζητήσουμε για να εξυπηρετήσουμε το δημότη μας για να μπορέσει να έχει φορολογική ενημέρωση. Δεν θα προσθέσει κάτι τέτοιο. Όχι μόνο έτσι. Ναι. Του χρωστάμε, μας χρωστάει. Πρέπει να διαφημιστεί το θέμα για να λήξει η μεταξύ μας δοσοληψία με συμφισισμό που επιτρέπει ο νόμος. Μόλις το κάνουμε τώρα, να σπράξουμε μερικά χρηματάκια για να λύσουμε τη ιστορία. Ωραία. Συμφωνούμε. Ομόφωνα λοιπόν αυτό. Κύριε Δήμαρχε, έχετε το λόγο να ενημερώσετε το σώμα. Δεν μπορούμε να το βάλουμε τώρα. Είναι για το σχολείο. Δεν μπορούμε να το βάλουμε τώρα. Δεν μπορούμε να το βάλουμε τώρα, κύριε Στενεβόλου. Έχει γίνει η αίτηση, έχει γίνει κάτι πραγματικά. Όσο έτσι ο καθένας εδώ πέρα είναι γραμμένα τα αίτηση. Κύριε Πρόεδρε, όλη την κατανόησή σας, αν θέλετε, ο κ. Στάδιος αναφέρεται σε ένα αίτημα του Λυκείου, του Γυμνασίου του Παρισίας. Συγγνώμη, να πω κάτι. Αυτή τη στιγμή, μόλις αυτή τη στιγμή ενημερώνομαι ότι υπάρχει θέμα. Είναι δυνατόν να προχωρήσουμε σε κάτι. Πρόεδρε, σας παρακαλώ, είναι ένα αίτημα που αφορά ασφάλεια μαθητών στο Γυμνάσιο του Παρισίας. Κατά την αναπτύξη σας όμως την δείχνετε πάντα, να μπορούσαμε να το θέσουμε εδώ εξηγηθεί ο συνάδελφος. Δεν το γνωρίζω καν το θέμα. Η διαφορά ζήτημα ασφάλειας και έτσι και πρόεδρε. Δεν το γνωρίζω. Σας παρακαλώ. Αν δεν το κρατήσουμε λίγο, δεν ενημερωθείτε. Ωραία, άμα ενημερωθώ, το προσθέσουμε. Δεν το γνωρίζω καν. Δεν το γνωρίζω. Έτσι είναι. Λοιπόν, κύριε Μάρη, με την Πρόεδρε, έπρεπε να κατάσταση ψηφίσμα. Ψήφισμα, κύριε Κούμη, στο τέλος που το καταθέσετε να το συζητήσουμε. Λοιπόν, κύριε Δήμαρχε. Έχεις το λόγο, το βάλε. Το ψήφισμα, ναι, να το δώσει, να το δώσει. Αφορά τη... Στον απρόφωνο.
αφορά τις αποζημιώσεις από τον ΕΛΓΑ για τους παγκόπληκτους ελαιοπαραγωγούς του 2008 στην περιοχή του Θέους Δήμου Αϊτού. Δεν ξέρω αν πρέπει να πω κάτι παραπάνω, που δόθηκαν κάποιες αποζημιώσεις οι οποίες ήταν πολύ κάτω από αυτά που είχαν αρχικά εκτιμηθεί. Και πολλοί διαμαρτύρονται, έχουν μάλιστα αρχίσει τη συλλογή υπογραφών που από σήμερα το έμαθα, αλλά είχα φτιάξει ένα ψήφισμα που να το συμπληρώσουμε και αν το διαβάσουμε στο τέλος. Να επανεκτιμηθούν λοιπόν οι προβλέψεις αυτές που είχαν γίνει, που κόφηκαν αδικαιολόγητα κατά τη γνώμη μας, πολύ από τις αποζημιώσεις. Και να ζητάμε την επανασύσταση, έτσι να δοθεί δυνατότητα να ξαναγίνουν πιάσεις, ώστε να... Επανέλεγχος. Επανέλεγχος. Ναι, επανέλεγχος. Κύριε Πρόεδρε, λοιπόν, να σε εσάς. Γι' αυτό έχετε επισημάνει πάρα πολλές φορές, παρακαλώ να το κάνετε εγγράφος. Όταν λέμε έναρξη Δημοτικού Συμβουλίου στις 6, η ανοχή δεν μπορεί να είναι πέραν του 10 λεπτού. Σας παρακαλώ πάρα πολύ να στείλετε ένα γράμμα σε όλους τους Δημοτικούς Συμβούλους ότι όταν λέμε 6, η ανοχή είναι 10 λεπτά. Ιδαλλιώς θα θεωρούνται απότες. Δεύτερον, απευθύνουμε στους Δημοτικούς Συμβούλους. Όταν λέμε 6, άντε να έχουμε και το ακαδημαϊκό τέταρτο. Δεν μπορεί να λέμε 6 και να ερχόμαστε 7 παρά 20 ή 7 παρά 4. Θεωρώντας στο μυαλό μας ότι κάποιοι άλλοι θα έχουν πάει εγκαίρως και θα έχουν διαμορφώσει απαρτία. Παρακαλώ πάρα πολύ, κύριε Πρόεδρε, αυτό να τηρηθεί. 2. Όσο αφορά την απουσία της αντιπολίτευσης. Θα προσπαθήσω να χαμηλώσω τους τόνους. Γιατί κατανοώ τον προβληματισμό τους, την κριτική τους και την αγωνία. Είχα πει και στο προηγούμενο Δημοτικό Συμβούλιο ότι δεν νομιμοποιείται κανείς να έχει μεγαλύτερη ευαισθησία από τον Δήμαρχο ή από τη δική μας Δημοτική Παράταξη. Είτε αφορά πληρωμές προμηθευτών, είτε αφορά πληρωμές προέδρων, είτε αφορά πληρωμές Δημοτικών Συμβούλων. Είχα δώσει μια υπόσχεση στο προηγούμενο Δημοτικό Συμβούλιο. Ότι πρώτον, μέχρι το επόμενο Δημοτικό Συμβούλιο, αυτό δηλαδή, οι πρόεδροι μας θα έχουν πάρει ένα ψυχείο από τα οφειλόμενα. Και οι πρόεδροι μας πληρωθήκανε τον ένα μήνα. Δεν λέει τίποτα αυτό. Ας πω όμως συνέχεια με κάτι. Αυτό όμως που είπα, ότι θα ξεκινήσει να πληρώνονται οι πρόεδροι, υλοποιήθηκε. Αν εξακολουθεί να υπάρχει αίτημα ότι πρέπει να εξοφληθούν οι σημερινοί πρόεδροι, οι σημερινοί δημοτικοί σύμβουλοι, οι προπέρσινοι πρόεδροι, οι προπέρσινοι δημοτικοί σύμβουλοι, ο Δήμος έκλεισε. Και χαίρομαι ειλικρινά ότι σήμερα εδώ βλέπω έναν αριθμό προέδρων οι οποίοι κατανόησαν την ανάγκη φιλοτιμιαρποιούμενη, κατανόησαν το πρόβλημα του Δήμου και είναι σήμερα εδώ παρόντες. Δηλώνω λοιπόν εγώ προσωπικά και εκ μέρους της δικής μας παράταξης. Δεν τους αγαπάει κανένας καλύτερα από εμάς. Απλά κατανοούμε όλοι τη δύσκολη θέση στην οποία βρίσκεται η πατρίδα και ο Δήμος. Αυτά τα δύο πάνε πακέτο. Και δεν είναι άλοθη όπως κάποιοι ή κάποια δημοσιεύματα θέλουν να λένε. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Και ξαναδηλώνω ότι χαίρομαι ότι βλέπω σήμερα εδώ προέδρους που πήρανε μόνο ένα μήνα πριν από μερικές μέρες και ξαναδηλώνω ότι στην προσπάθεια που είχα πει ότι θα κάνουμε, όσο έχουμε δυνατότητα να προχωράμε προς αυτή την κατεύθυνση, ήδη και αυτό το μήνα που μας έρχεται, όλοι πληρώνονται μέσα από την ενιαία αρχή πληρωμών, θα πάρουν
και ένα ακόμα μηνιάτικο, ένα δεύτερο μηνιάτικο. Ψίχουλα είναι μπροστά στα οφειλόμενα. Είναι όμως ένα δείγμα γραφής ότι ο Δήμαρχος και η Δημοτική Αρχή στο σύνολό της δεν περιφρονεί, αλλά αντίθετα αναγνωρίζει το έργο και τη συνεισφορά των Προέδρων των τοπικών κοινοτήτων, χωρίς τη συμβολή των οποίων δεν θα μπορούσε να λειτουργήσει ο Δήμος αν ο τελεία για να παραγγείλουμε. Παρακαλώ πάρα πολύ. Καταρχήν, συγχωρήστε μου την απολυτότητα της έκφρασης. Με έχετε συνηθίσει 2 χρόνια να μιλάω με μια διαφορετική γλώσσα. Όμως πλέον θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε και τη γλώσσα της ευθύνης. Θα σας διαβάσω λοιπόν τι οφειλές υπήρχαν στους Δημοτικούς Συμβούλους και τους Προέδρους των προηγούμενων Δήμων. Για να μην γίνεται καμία παρανόηση ότι τάχα μέχρι την 31 του 10 τα πράγματα ήταν θαυμάσια και ξαφνικά σκουρίνανε την 1η Πρώτου του 11 που θα έπρεπε να σκουρίνουνε, γιατί τότε το χρήμα αέρεε και από το 2010 και μετά το χρήμα στέρεψε. Παρακαλώ! Πρόεδρε! Κύριε Δημαρχέ, σας παρακαλώ. Δήμος Αετού. Εκτός από το Δήμαρχο που φαίνεται να μην υπάρχει οφειλή, οφείλονται στους Δημοτικούς Συμβούλους του Δήμου Αετού και στους Προέδρους του Δήμου Αετού 40.900 ευρώ περίπου. Τα νούμερα είναι κατά προσέγγιση. Δήμος Αυλώνα. Μήπως έχετε στοιχεία και από πότε έχει μια ιδιαίτερη σημασία. Κύριε Παπαδάκη, για πότε δεν μου αρέσει, αλλά να το διευκρινίσω. Τα ποσά που αναφέρω είναι τα ποσά που έχουν καταγραφεί στον απολογισμό μέχρι 31 του 10. Σε ποιους χρόνους ανάγονται δεν το ξέρω. Εγώ τα νούμερα τα πήρα από την απογραφή. Δήμος λοιπόν Αετού. Δεν φέρεται να χρωστάμε στον Δήμαρχο, χρωστάμε στους υπόλοιπους περίπου τις 40.900. Δήμος Αυλώνας. Φέρεται να χρωστάμε ένα μικρό υπόλοιπο στο Δήμαρχο και να χρωστάμε σε όλους τους υπόλοιπους περίπου τις 60.000 ευρώ. Δήμος Κυπαρισίας. Φέρεται να χρωστάμε ένα υπόλοιπο στο Δήμαρχο, ένα υπόλοιπο στους αντιδημάρχους και οι Δημοτικοί Σύμβουλοι και οι Πρόεδροι είναι απλήρωτοι. Αν το σύνολο ήταν 65.000, αν δεν να πούμε 55.000. Δημοτική Ένωση Γαργαλιάνα. Δεν φέρεται να χρωστάμε στον Δήμαρχο και στους αντιδημάρχους, χρωστάμε στους Δημοτικούς Συμβούλους και σε όλους τους υπόλοιπους Προέδρους ένα ποσό που φτάνει γύρω στους 15.000. Δημοτική Ενότητα Θηλιανών. Δεν φέρεται να χρωστάμε στον Δήμαρχο και στους αντιδημάρχους, χρωστάμε μερικά υπόλοιπα ποσά στους Δημοτικούς Συμβούλους της τάξεως των 20.000 ευρώ. Όταν αυτά οφείλονται στους πρώην Δημοτικούς Συμβούλους και στους πρώην Προέδρους, και εκείνοι είχαν δραστηριότητα και εκείνοι είχαν παρουσία και έναντι αυτών έχουμε υποχρέωση. Θα πρέπει λοιπόν να συμμεριστούμε, γιατί αν κάποιος κάνει άθροισμα στα ποσά, θα μην πηγαίνει. Δεν μπόρεσα να κάνω. Παρακαλώ. Παρακαλώ. Δεν μπόρεσα να βγάλω τι χρωστάμε στους σημερινούς μας Δημοτικούς Συμβούλους, γιατί αυτό είναι συνάρτηση των παρουσιών που έχουμε στο Δημοτικό Συμβούλιο και δεν βρήκαμε τον χρόνο να απασχολήσουμε τη γραμματεία του Συμβουλίου για να μας βγάλει τα σχετικά νούμερα. Αυτό δεν το λέω ως άλοθη. Το λέω ότι δεν μπορεί κανείς να το επικαλείται σήμερα και να μας γαργαλάει τη δική μας ευαισθησία που ενδεχομένως δεν υπήρχε τους προηγούμενους. Τα σχολεία τη χρονιά που διαλύουμε το 2012 έχουν πάρει 75.000 ευρώ. Αυτή είναι η επιχορήγηση κρατική. 75.000 ευρώ για 32 σχολικές μονάδες που λειτουργούν στο Δήμο μας. Καταλαβαίνετε λοιπόν τι αναλογεί σε κάθε σχολείο. Είναι όντως οι διαμαρτυρίες πολλές Δήμων.
Διαχειριζόμαστε μια φτώχεια. Δεν φταίει ο Δήμος. Ο Δήμος έχει ανταποκριθεί ποικιλοτρόπως και έχει βοηθήσει τα σχολεία με ό,τι μέσα διαθέτει και μπορεί. Χρήματα, το ξέρουν όλοι ότι ο Δήμος δεν μπορεί να δώσει στις σχολικές επιτροπές. Είναι γνωστό της φάσης. Κάναμε συναντήσεις με τους συλλόγους γονέων, με τους προϊσταμένους και τους διευθυντές των σχολείων, αναδείξαμε το πρόβλημα, αναζητήσαμε λύσεις. Όντως κάποιοι σύλλογοι έχουν δραστηριοποιηθεί και μάλιστα σε μια δραστηριότητα συλλόγου του Τρίτου Δημοτικού Σχολείου Φιλιατρών, γιατί είπε να εκδώσει ημερολόγια να ενισχύσει το σχολικό ταμείο, κάποιοι υπερευαίσθητοι αξιωματούχοι της εκπαίδευσης μας κατηγόρησαν και μας παρατήρησαν κιόλας γιατί ανέδειξαν ότι υπάρχει φτώχεια στα σχολεία. Αυτή δεν είναι η κατάσταση, συνάδελφοι. Δεν υπάρχει φτώχεια. Σε όλη την ελληνική κοινωνία τα σχολεία είναι απ' έξω. Χρηματοδοτούνται ιδιαιτέρως. Αυτή είναι η κατάσταση που βιώνουμε όλοι μας. Όσον αφορά το θέμα των μεταφοράς των μαθητών, υπήρχαν, κύριε Δήμαρχε και αγαπητοί συνάδελφοι, κάποια μικροπροβλήματα ακόμα όσον αφορά τα καινούργια δρομολόγια. Προχθές η Περιφέρεια έδωσε το πράσινο φως να ξεκινήσουν και αυτά τα δρομολόγια. Πιστεύω, έχω μια εκκρεμότητα ακόμα με τη Μαραθόπολη για 2 παιδιά του Νικιαλογίου, πιστεύω ότι τις επόμενες μέρες θα τακτοποιηθεί. Υπάρχει όμως και μία δυστοχία από πλευράς μεταφορέων. Δεν θέλουν να μεταφέρουν παιδιά. Γιατί το κτέλ δεν ξέρω ποιος οφείλει και δεν δείχνουν προθυμία να μεταφέρουν τα παιδιά στο σχολείο. Το κτέλ βρίσκεται και αυτό σε μια δύσκολη κατάσταση. Όμως και πάλι ο Δήμος δεν έχει καμία ευθύνη για τη μεταφορά των μαθητών. Καμία ευθύνη. Είναι θέμα της Περιφέρειας. Εμείς σαν Δήμος έχουμε υποχρέωση να δίνουμε ποιοι μαθητές μεταφέρονται από πού, από τον τόπο καταγωγής διαμονής τους και στο σχολείο που πάνε. Και καμία άλλη υποχρέωση. Και να τελειώσει, κύριε Πρόεδρε, να ευχαριστήσω τον Βασίλη τον Δημητρόπουλο, τον συνδημότη μας από το Γλυκορίζη, ο οποίος προσέφερε 1000 λίτρα πετρέλαιο για το Δημοτικό Σχολείο Κοπανακίου, και να ευχαριστήσω και ένα συνδημότη μας από τα Φιλιατρά, ο οποίος θέλει να διατηρεί την ανωνυμία του, ο οποίος θα δώσει 1000 λίτρα πετρέλαιο στο δεύτερο νηπιαγωγείο Φιλιατρών. Συνάδελφοι, αυτοί που έχουν τη δυνατότητα έχουν υποχρέωση σήμερα να βοηθήσουν για να μπορέσει να λειτουργήσει η κοινωνική συνοχή.